με τον συγκοινωνιολόγο, το μηχανικό, τον κύριο Αθανάσιο Τσιάνο, ο οποίος είναι και πρόεδρος του Συλλόγου, αν δεν κάνω λάθος, του Συλλόγου Ελλήνων Συγκοινωνιολόγων. Να τον καλημερίσουμε. Καλημέρα, κύριε Τσιάνο. Καλημέρα, καλή εβδομάδα να έχετε. Καλημέρα, ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση. Εμείς είμαστε εδώ για να βοηθάμε τον κόσμο και θέλουμε τα φώτα σας. Τι θα κάνουμε? Τα πράγματα δυστυχώς βαίνουν χειρότερα. Κάθε μέρα το βλέπουμε αυτό. Ο κόσμος ταλαιπωρείται. Τι γίνεται? Για πείτε μας. Ως Σύλλογος Ελλήνων Συγκοινωνιολόγων είχαμε προβλέψει και είχαμε επισημάνει ότι η εικόνα της μείωσης του κυκλοφοριακού προβλήματος την προηγούμενη δεκαετία ήταν προσωρινή και προφανώς οφειλόταν στην οικονομική και υγειονομική κρίση. Αν δεν υπήρχε αυτή η οικονομική κρίση, τότε η κυκλοφορία στην Αττική θα είχε χειροτερέψει ήδη από τις αρχές του 2010. Αυτή τη στιγμή, όσο αυξάνεται η οικονομία και αυξάνεται και ο τουρισμός, οι μετακινήσεις συνεχίζουν να αυξάνονται, άρα θα πρέπει να πάρουμε μέτρα, γιατί θα φτάσουμε σε ένα σημείο στο οποίο οι καθυστερήσεις θα είναι αρκετά μεγαλύτερες και πλέον δεν θα μιλάμε για βιώσιμη κινητικότητα, αλλά για αβίωτη κινητικότητα. Υπάρχουν κάποια έργα υποδομής που προτείνετε εσείς και που πρέπει να γίνουν? Δηλαδή είχαμε δει παλιότερα η Αττική Οδός ανακούφισε όσο ήταν, έτσι, ως ένα μεγάλο ποσοστό την κίνηση στον δρόμο. Μονοδρομήσεις πρέπει να γίνουν, πρέπει να χρησιμοποιούμε περισσότερο τα μέσα μαζικής μεταφοράς, να αυξήσουμε το μετρό, τι πρέπει να γίνει, ποιες είναι οι λύσεις? Χρειάζεται ένα πλαίσιο μέτρων. Μπορούμε να φανταστούμε πώς θα ήταν η Αττική αν δεν υπήρχε η Αττική Οδός ή αν δεν υπήρχε το μετρό. Άρα το πρώτο που πρέπει να κάνουμε είναι να αναβαθμίσουμε τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Αυτό σημαίνει συντήρηση και νέο τροχαίο υλικό, ώστε τα μέσα μαζικής μεταφοράς να έχουν περισσότερα δρομολόγια, επεκτάσεις μετρό του τραμ του προεστιακού, τελεματική στο τραμ έτσι ώστε να μπορεί να πηγαίνει πιο γρήγορα και επίσης ενίσχυση της πολυτροπικότητας των μετακινήσεων. Δηλαδή κάποιος να μπορεί να επιλέξει εύκολα να αλλάξει μέσο, π.χ. από το λεωφορείο στο μετρό ή από το όχημά του στο μετρό. Άρα χρειάζεται διαχείριση και των μέσων μαζικής μεταφοράς και της στάθμευσης και μέτρα διαχείρισης της κυκλοφορίας, όπως αναβάθμιση της φωτεινής σηματοδότησης, όπως νέα οδικά έργα. Ναι, με συγχωρείτε. Οι στάσεις που είναι σε λάθος σημείο, εγώ βλέπω, ας πούμε, και παρατηρώ ότι οι στάσεις των λεωφορείων είναι σε λάθος σημεία. Δηλαδή δημιουργούν ποτηλιάρισμα αντί να βοηθούν. Με το που σταματάει ένα λεωφορείο, έτσι, δημιουργείται ποτηλιάρισμα. Δεν ξέρω αν το έχετε δει και εσείς, όπως ο κόσμος που μας ακούει το βλέπει. Το ένα είναι αυτό. Το άλλο επίσης είναι τα φανάρια, τα οποία δεν είναι σωστά συντονισμένα, διαρκούν πολύ λίγο. Και δυστυχώς και οι διαβάσεις των πεζών, οι οποίες δεν έχουμε υπόγειες και υπέργειες διαβάσεις, και κάθε 2 και 3 σταματάμε και γίνεται ποτηλιάρισμα. Γιατί κανονικά νομίζω ότι πρέπει να υπάρχει ροή, έτσι δεν είναι, στην κυκλοφορία. Αν σταματάμε κάθε 2 και 3. Όσο αφορά το σύστημα σηματοδότησης, έχουμε ένα σχετικά παλαιωμένο σύστημα σηματοδότησης, το οποίο θα πρέπει να αναβαθμιστεί και να αλλάζουν οι χρόνοι πρασίνου ανάλογα με την κυκλοφορία. Δηλαδή το ίδιο το σύστημα να καταλαβαίνει την κυκλοφορία και να αυξάνει ή να μειώνει το χρόνο πρασίνου στις προσβάσεις. Όσο αφορά τους πεζούς και τις πεζοδιαβάσεις, η κατάσταση δεν είναι καλύτερη. Δεν υπάρχουν πεζοδρόμια σε μεγάλο τμήμα του οδικού δικτύου. Δεν υπάρχει, και αυτά τα πεζοδρόμια που υπάρχουν δεν συντηρούνται και σωστά. Άρα αν θέλουμε να σμπρώξουμε τους πολίτες προς τα μέσα μαζικής μεταφοράς, πρέπει το πρώτο να κάνουμε να φτιάξουμε τα πεζοδρόμια. Να μπορεί κάποιος να περπατήσει για να μπορεί να πάει στη στάση, να μπορεί να πάει στο σταθμό του μετρό. Και αυτό γιατί το λέω? Γιατί το οδικό δίκτυο δεν μπορεί να εξυπηρετήσει ούτε καν τις μισές μετακινήσεις που γίνονται σήμερα στην Αττική. Τα νέα οδικά έργα θα πρέπει να έχουν ως στόχο να αναλάβουν κάποιες περιφερειακές μετακινήσεις, έτσι ώστε να αποσυμφορήσουν κάπως την Λεωφόρο Κηφισού ή ακόμα και την Αττική Οδό, η οποία θα αυξάνονται
με το χρόνο οι καθυστερήσεις. Αυτό δείχνουν οι μελέτες. Υπάρχουν και κακοτεχνίες στον δρόμο, νομίζω, της Αττικής Οδού γνωστές. Τα σημεία είναι πολύ γνωστά και στο Κηφισό. Μα τώρα με συγχωρείτε, εδώ πέρα τώρα τυχαία έρχεται το μήνυμα. Λέει καλημέρα από την ποτηλιαρισμένη Αττική Οδό, δεν κουνιέται τίποτα. Ναι. Από ένα φίλο. Προφανώς όμως πρέπει να ξέρουμε και η Αττική Οδός είχε σχεδιαστεί και είχαν προβλεφθεί κάποιες επεκτάσεις. Είχε σχεδιαστεί με τη λογική ότι θα υπήρχε η επέκταση της λεωφόρου Κίμης, έτσι ώστε να μην δημιουργείται αυτό το ποτηλιάρισμα στην έξοδο προς την Εθνική Οδό. Αυτά τα πράγματα δεν έχουν γίνει. Επίσης, με την κατασκευή της Αττικής Οδού έχουν δημιουργηθεί χρήσεις παράπλευρα και έχουν αυξήσει σημαντικά τον κυκλοφοριακό φόρτο. Αν θέλουμε να μειώσουμε τις καθυστερήσεις στην Αττική Οδό, πρώτον θα πρέπει να αυξήσουμε τη συχνότητα του προαστιακού. Και αυτό γιατί το μεγαλύτερο στροφοδότη στην Αττική Οδό είναι το αεροδρόμιο. Θα πρέπει οι περισσότερες μετακινήσεις από και προς το αεροδρόμιο να γίνονται με μέσα μαζικής μεταφοράς. Μα νομίζω ο προαστιακός αρχικά ήταν για μισή ώρα. Σε μεγάλες καθυστερήσεις. Δηλαδή, και αυτό το έχουμε δει, όχι, δεν είναι μόνο εμπειρία στην Ελλάδα, αλλά είναι εμπειρία σε πολλές περιοχές στην Ευρώπη. Είστε πολύ πιο ειδικός και σαφέστατα τα ξέρετε τα πράγματα πολύ καλύτερα από εμάς. Εγώ με την εμπειρία που έχω ταξιδεύοντας σε όλο τον κόσμο, μου έκανε εντύπωση το εξής. Έχω πάει σε πολύ μεγάλες πρωτεύουσες στο εξωτερικό, στην Ευρώπη κτλ. Όπου υπάρχει το ίδιο πρόβλημα και εδώ. Έτσι. Παρότι εκεί έχουν τρομερό μετρό στο Παρίσι, στο Λονδίνο κτλ. Το ποτηλιάρισμα είναι δεδομένο. Και μεγαλύτερο πρόβλημα και με μεγαλύτερες λωρίδες. Ναι, τεράστιο. Στους δρόμους, όπως είναι, ξέρω εγώ, Ποια πόλη μου έκανε εμένα τρομερή εντύπωση? Δουβλίνο. Και γιατί μου έκανε τρομερή εντύπωση? Λεωφοριόδρομοι, τους οποίους βέβαια τους σέβονται όλοι αυστηρά, αλλά βλέπεις τα λεωφορεία είναι μια ατελείωτη σειρά το ένα πίσω από το άλλο. Δεν είναι σαν τη δικιά μου περιοχή που βγαίνω και περιμένω μισή ώρα, 3/4. Πότε θα έρθει να με πάρει? Να με πάει Κηφισιά, να αλλάξω, να πάρω δρομολογία. Είναι το ένα λεωφορείο πίσω από το άλλο και ο κόσμος δεν έχει λόγο να πάρει το αυτοκίνητο. Κάνει ένα έτσι και μπαίνει στο λεωφορείο και πάει που θέλει. Αυτό ακριβώς είναι και το πρόβλημα στην Αττική σήμερα. Ότι τα μέσα μαζικής μεταφοράς και λόγω και της οικονομικής κρίσης που είχαμε την προηγούμενη δεκαετία, αντί να γίνουν επενδύσεις, γίνανε από επενδύσεις. Συρρικνώσεις. Ναι. Μιλάμε τώρα για έναν παλαιωμένο στόλο, ο οποίος σιγά σιγά ευτυχώς αρχίζει και ανανεώνεται. Θα πρέπει να αυξηθεί αυτός ο στόλος, να γίνει επεκτάσεις του μετρό, για να έχει εναλλακτικές ο πολίτης. Δηλαδή, ο πολίτης, αν θα επιλέξει ένα μέσο μαζικής μεταφοράς ή το αυτοκίνητό του, ουσιαστικά βάζει 3 κριτήρια. Είναι ο χρόνος, το κόστος, που συνήθως υπερτερεί στο κόστος το μέσο μαζικής μεταφοράς, και η ποιότητα της μετακίνησης. Τώρα, στην ποιότητα της μετακίνησης, προφανώς άνεση μεγαλύτερη έχει κάποιος που θα θέλει να πάρει το ιδιωτικό του όχημα. Αλλά στον χρόνο όμως θα πρέπει το μέσο μαζικής μεταφοράς να είναι πολύ πιο ανταγωνιστικό. Είναι πολύ ενδιαφέρον το θέμα, Πάρη. Νομίζω πρέπει να το ξανακαλέσουμε τον καλεσμένο μας κάποια στιγμή. Γιατί είναι πολύ ωραία συζήτηση και ενδιαφέρει πάρα πολύ κόσμο. Και δεν μπορούμε να την κάνουμε μέσα σε 10 λεπτά. Οπότε θα ξαναδώσουμε μια ευκαιρία. Θα αφιερώσουμε χρόνο και στον Καράζ και στο Κλαμπ και στο πρώτο πρόγραμμα. Ωραιότατα. Και θα μιλήσουμε για αυτό οπωσδήποτε. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια και στους δύο. Γεια σας. Καλημέρα σας.